Carmelo, you know what it is? So let's go. Μην παίζεις με μένα πουτάνα, γεμίζω τρύπες στο τακα-τακα. Γίνει το τρίκο και το ΑΚ μέσα στο Benz, βγάζουν τη μάπα. Μίλαν τα αρχίδια, μίλαν οι ρίζες, μίλαν τα όπλα. Αν μπεις μες στον κύκλο, σε σβήνω το χάρτη, τότε θα βγεις μες στη φόρα. Μίλαν οι άκρες, μίλαν τα ντρόγια, μίλαν τα κόλπα. Με μάσκες χάμε στο σπίτι σου που στην μπουκάρουμε, σπάμε την πόρτα. 17 από τα 12 στις μαλακίες. Παίζουνε μάγκες οι βλάκες, face to face γίνονται κυρίες. Σκάμε στην πάρνη, θα ακούμε σιρήνες. Την πάρνη την παίρνω από πάνω, ανεβαίνει και κάνει σπαγκάτο. Θέλει εμένα γάμα των άλλων κι άλλη να έρθει, δεν θα την χάσω. Τα λαβέρια κάνω με το χάρο, τα φράγκα δεν θα τα χάσω. Κάνω pull-up με Αρμενούς, κάνε βλάκα πως δεν ακούς. Ο κύκλος μου είναι αλήθεια, μπες με βαθιά, πες στο μαφία. Δίκα βάλω μέσα στο κάτω με το βάσο πληρωμένο κλο. Γάμω τους μπάτσους και το φαρό, και το φαρό.